Μια βροχή στο σημερινό Λονδίνο. Ένα μικρό ρολόι τσέπης με τη φράση «Tempus Somni». Και ξαφνικά βρίσκεσαι στο 1885 μέσα σε ομίχλη, λάμπες γκαζιού και μια φωνή που ψιθυρίζει. Αργείς πάντα να επιστρέψεις στα όνειρά σου. Κλείσε τα μάτια και άφησε τη βροχή του Λονδίνου να σε οδηγήσει. Η ιστορία ολοκληρώνεται απόψε στις 9.